Έχεις μια βλογκάρα με GoPro όμως, δεν θα έχει μηνύματα. Ελεύθερο κάμπινγκ. Έτσι και ακόμα. Η ζωή του κάμπινγκ. Απλά πράγματα. Πάντα το κλευραστεί. Θα τα μαζέψουμε τα σπίτια. Συμπήσαμε κάτι πολύ λίγο, μην βαρύνουμε. Αλλά επειδή έφαγα κονσέρβα, έχει γίνει παρούκι το στομάχι μου. Και πάμε για ένα απογευματινό πανάκι για να στήσουμε. Γιατί είμαστε τόσο γομπρόσιλα, δεν έχουμε στήσει μόνο αυτό εδώ. Στήσει που άρχισε σε 10 δευτερόλεπτα. 3. Και κάπως έτσι σκεφτόμουν να μπω, να μην μπω. Γιατί ρε βάζαμε. Και σηκώνομαι σιγά σιγά να πάω να κάνω την πρώτη βουτιά. Και συνειδητοποιώ βέβαια ότι έχει πάρα πολλούς κάμπερς γύρω γύρω. Και αυτό όντως ήταν λίγο πρόβλημα, γιατί το βράδυ παίζαν τη ρητάχτα, άλλοι πριόνια, house. Αλλά εν πάση περιπτώσει να μην πούμε για τους άλλους και να επικεντρωθούμε σε αυτή την πανέμορφη παραλία, η οποία πραγματικά αξίζει παιδιά να πάτε. Έχει και δύο ταβερνάκια που δεν τα βλέπετε τώρα δεξιά και αριστερά, που έχει κρέατα, ψάρια και καφέδες και κάποια snacks και τουαλέτες. Και εδώ προσπαθούμε να δέσουμε τη σκηνή, εάν και τα ματσούκια αυτά, τα ποδαράκια, δεν ξέρω πως τα λέτε εσείς οι κάμπερς, ήταν πιο μεγάλα, ήταν για άλλη σκηνή και μας πέδεψε λίγο. Αλλά στο τέλος, λίγο πιτσικαρισμένη βέβαια η σκηνή όπως βλέπετε, την παλέψαμε και έγινε μια χαρά. Και δύο τρομάρες. Αρχίσει το κρύο. Έτσι σκοκομούτσου. Παιδιά, κοιτάξτε πως έγινε η σκηνή μας. Και αυτό όχι επειδή έπεσε μόνη της ή έγινε κάτι, αλλά ήρθε η αστυνομία και λένε ότι θα μας γράψουμε 300 ευρώ και με 300 ευρώ πήγαινα και έμενα στο Hilton εδώ στην Εύβοια, όχι σε κάμπινγκ. Και τώρα γράφουν εκεί μάλλον το μαγαζί βέβαια, έχει ένα μαγαζάκι εδώ. Τώρα για τον κορονοϊό, για αποδείξεις, ποιος ξέρει. Εμείς πάντως την έχουμε κάνει έτσι τη σκηνή. Θα κάνουμε και τους ανήξερους. Εγώ παπώ δεν ξέρω τίποτα, κανένα αυτό δεν ξέρω. Και θα δείξει πού θα κάτσει η μπίλια, παιδιά. Ξυπνήσαμε και πάμε για καφεδάρα. Μια χαρά ο ύπνος. 7 ώρες που κοιμηθήκαμε. 6-7 ώρες κοιμηθήκαμε καλά. Φύγαμε παιδιά από το κάμπινγκ, πάει το κάμπινγκ. Εντάξει, ωραίο, πάρα πολύ ωραίο από το απόγευμα μέχρι το βράδυ και από το βράδυ μέχρι το πρωί, μέχρι τις 12 η ώρα δηλαδή. Μετά αυτό το 12-16 ώρα το μεσημέρι με εντάλα ήλιο, παρόλο που είχαμε και σκιά, δεν υποφέρεται πολύ, ήταν λίγο βαρετά, παύλα, ζαλιστήκαμε, αλλά εντάξει, την παλέψαμε τελικά, την παλέψαμε. Ξέρετε πως την παλέψαμε, φύγαμε. Τώρα θέλω να πάω σοφάδες, καρπιτσάρα. Επόμενο vlog, Καρδίτσα και Βόλος.